Έλα, να. Έλα, εδώ, να το ρε. Έλα εδώ, μαύρη. Έλα, τα δώσεις εσύ. Όχι, ο Κώστας θα τα δώσει. Μπράβο τα κορίτσια. Δώσ' το πλώς στο τέτοιο. Μικρό. Άσε, και αυτό δεν μπορώ. Άσε να χαρούν, άσε τα κάνει εσύ το κάνει με τον λαγό. Στέλιο, σαν τον Κλίντ της βοήθησε. Με τα δύο όπλα γελάς. Τι τσέριδες